Γιατί έχουμε μία έκτακτη είδηση από το κατάκολο. Νίκος ο Γιαπρακάς θα μας πει τι συμβαίνει. Ναι. Έλα Νίκο. Καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Μία είδηση η οποία έρχεται από το ilialive.gr, σύμφωνα με το οποίο σε ένα φορτίο, σε ένα σκάφος όπου εντοπίστηκαν μετανάστες, ναι, ανάμεσα σε αυτούς βρίσκονται πολλοί οι οποίοι είναι καταδιωκόμενοι του Ερντογάν. Πρόκειται για κατά δήλωσή τους Τούρκους αστυνομικούς, στελέχη του ΠΚΚ, ακόμα και ένας βουλευτής, δημοσιογράφος, αλλά και πανεπιστημιακή, φαίνεται να είναι ανάμεσα στους 65 επιβαίνοντες του συγκεκριμένου σκάφους. Το σκάφος αυτό εντοπίστηκε από το ελληνικό λιμενικό ανοιχτά της Ζακύνθου και μεταφέρθηκε στο κατάκολο προκειμένου εκεί να φιλοξενηθούν οι μετανάστες. Αναμένεται να ζητήσουν και πολιτικό άσυλο, αν είναι έτσι όπως μας τα λες. Περιμένουμε τώρα ακριβώς να δούμε βρίσκονται. Πού βρίσκονται. Στο κατάκολο αυτή τη στιγμή. Πληροφορίες αναφέρουν ότι εκεί υπάρχουν και στελέχη της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών που ερευνούν την συγκεκριμένη υπόθεση. Οι περισσότεροι φοβούνται να μιλήσουν σύμφωνα με τις πληροφορίες τις οποίες έχουμε. Ωστόσο, αυτό το οποίο ζητούν είναι να φύγουν από την Ελλάδα. Οι περισσότεροι επιθυμούν να πάνε προς την Σουηδία, στη Σουηδία, προκειμένου εκεί θεωρούν ότι θα είναι πιο ασφαλής. Αυτό το οποίο λένε είναι ότι αν έμεναν στην Τουρκία, τα πράγματα θα ήταν πολύ δύσκολα για αυτούς. Κινδύνευαν, τους καταδιώκει, όπως λένε οι ίδιοι, το καθεστώς του Ερντογάν, του πρόεδρου Ερντογάν, ναι, με αποτέλεσμα να κάνουν την κίνηση αυτή και να φύγουν από την χώρα τους και να βρεθούν με ένα σκάφος παράνομα στην Ελλάδα. Καλημέρα, Νίκο. Ευχαριστούμε πολύ.